γιατί για άλλη μία φορά εισπράττω το συμπέρασμα και καταλήγω μάλλον στο συμπέρασμα ότι ο Μούδρος έχει ενεργούς πολίτες. Αυτό είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρο, να συναντάς ανθρώπους που ενδιαφέρονται για τον τόπο τους, είναι παρόντες σε μια γενική συνέλευση, όχι απλά για να ακούσουν, αλλά συνδράμουν πραγματικά και συμβάλλουν καθοριστικά με τον λόγο τους στην συνδιαμόρφωση του σχεδιασμού και της αντιμετώπισης των προβλημάτων. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Θα προσπαθήσω να απαντήσω, αν όχι σε όλα, σχεδόν σε όλα, γιατί δεν ήμουν έτοιμη για τόσο μεγάλη κουβέντα, θα απαντήσω και ίσως κάποιες απαντήσεις μου καλύψουν και τα ερωτηματικά και τις απορίες που έθεσαν κάποιοι, γιατί είναι ήδη και προχωρημένη η ώρα. Επομένως, έχω κρατήσει έτσι πρόχειρα σημειώματα, τι είπε ο καθένας σας, και όπου έχετε καλυφθεί και κάτι, και αν δεν έχετε καλυφθεί, να με οχλήσετε στο τέλος. Γενικά θα ξεκινήσω να σας πω ότι φέτος είναι η πρώτη χρονιά της Δημοτικής Αρχής και εκτελούμε τις εργασίες που εκτελούμε, τα έργα που εκτελούμε και όλες τις παρεμβάσεις τις οποίες κάνουμε με προϋπολογισμό της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής, ο οποίος σύμφωνα με τις ανάγκες τις οποίες εμείς προτεραιοποιούμε το πρόγραμμά μας. Έως τις 11 Νοεμβρίου έχει δοθεί προθεσμία στις δημοτικές κοινότητες και στους προέδρους των δημοτικών κοινοτήτων να καταθέσουν στην τεχνική μας υπηρεσία τις αποφάσεις τους, οι οποίες είναι γνωμοδοτικές, εισηγητικές για το τεχνικό πρόγραμμα. Η Δημοτική Αρχή θα λάβει υπόψη σοβαρά όλες αυτές τις αποφάσεις και θα προτεραιοποιήσει τις ανάγκες και τα εντάξει σχετικά. Στόχος μας είναι τις τοπικές κοινωνίες και τα χωριά να τα στηρίξουμε, να είμαστε παρόντες και να δώσουμε όλη εκείνη την προσοχή η οποία δεν έχει δοθεί τα προηγούμενα χρόνια. Επίσης, πριν ξεκινήσω να απαντώ στον καθένα σας, με αφορμή κάτι που έτσι, από την τοποθέτηση του κυρίου Αδαμίδη, να γνωρίζετε πολύ καλά ότι είναι και ηθική μου και συναισθηματική μου, αλλά και πολιτική μου δέσμευση, ότι την ανατολική περιοχή την βλέπουμε με προσοχή, εστιάζουμε και δεν ενδιαφερόμαστε μόνο για την πρόσχερη επίλυση των προβλημάτων της καθημερινότητας και την όλη ρουτίνα, αλλά ότι ενδιαφερόμαστε για σχεδιασμό. Τον σχεδιασμό που έχουμε και προεκλογικά δεσμευτεί, αλλά και αυτόν που διαμορφώνεται, καθώς με την πλήρη ενασχόλησή μας και την εμπλοκή μας στη διοίκηση, μαθαίνουμε τα προβλήματα ολοένα και περισσότερο και η εικόνα που έχουμε είναι ουσιαστική και σφαιρικότατη. Λοιπόν, ξεκινάμε με τον κύριο Ορφανίδη. Δεν θα πω για τα καθημερινά, φυσικά λακκούβες, τρύπες, πρόχειρες εργασίες πρέπει να γίνονται και θα γίνονται όπου προκύπτει, όπου χρειάζονται τσιμεντοστρώσεις, αυτές προτεραιοποιούνται από την τεχνική υπηρεσία, η οποία βλέπει τις περιοχές, βλέπει τα τμήματα του οδικού δικτύου όπου χρειάζονται παρεμβάσεις και αναλόγως πράττουμε. Για το Μουσείο Ναυτικής Ιστορίας εδώ, συμφωνούμε ότι είναι πόλος έλξης, όλα τα μουσεία θα τα προσέξουμε, είναι ένα μουσείο το οποίο θα αναδείξουμε. Νομίζω και φέτος έγιναν μεγάλες παρεμβάσεις στη ρουτίνα του μουσείου που ήταν αφημένο και έχριζε πολλών επισκευών και κτηριακά, κατασκευαστικά, ηλεκτρολογικά, κλιματισμός, αυλή, κάγκελα. Σας λέω πρόχειρα όλα όσα μπορώ να θυμηθώ, αλλά λεπτομερώς μπορεί να μας τα πει και η κυρία Δεβετζή. Όλοι οι άνθρωποι που ασχολήθηκαν με τα μουσεία και έγινε απόφαση και σύμβαση με τη Δήμαρχο για την
ανάληψη αυτής της υποχρέωσης έβαλαν πλάτη στα μουσεία το καλοκαίρι και είναι δεσμευμένοι και βάζουν πλάτη και το χειμώνα. Είναι εδώ με ανοιχτά τα τηλέφωνά τους και μάλιστα υπάρχει, παρόλο που έχει τελειώσει η συμβατική τους υποχρέωση, όλοι μου έχουν δηλώσει παρόν και παρούσες για όλο το διάστημα. Επίσης, να πω ότι τα μουσεία δεν βάζουμε πλάτη απλά ως άνθρωποι. Πρέπει να βάλουμε πλάτη και οικονομικά στα μουσεία. Ήταν αφημένα και σε αυτό το επίπεδο. Προωθούμε το ηλεκτρονικό εισιτήριο, το ετοιμάζουμε για να είμαστε έτοιμοι του χρόνου και προωθούμε και συλλογικό εισιτήριο, δηλαδή ένα εισιτήριο που θα μπορεί να έχει ο επισκέπτης, ο οποίος έρχεται στο νησί και θα θέλει να επισκεφτεί όλα τα μουσεία. Έτσι να κάνουμε ένα κύκλο των μουσείων και να αποκτήσουν και κίνητρο να επισκεφτούν τις τοπικές κοινωνίες και τα χωριά μας οι επισκέπτες μας. Φέτος καθυστερήσαμε γιατί είχαμε την κατάργηση των νομικών προσώπων, επομένως τα μουσεία περίληφθαν στο Δήμο, έπρεπε να υπάρχει όλη αυτή η διοικητική μεταβολή και αργήσαμε, όχι με δική μας ευθύνη, αλλά με ευθύνη και της φορολογικής διοίκησης να πάρουμε τις ταμιακές μας μηχανές και τα πώς από την Μυτιλήνη και ταξίδεψε το ίδιο το προσωπικό για να ολοκληρώσει αυτή την υποχρέωση. Υδατοδρόμιο. Υπάρχει επικοινωνία προσωπική της Δημάρχου με μελετητή. Για να είμαι προσεκτική σε αυτά που θα πω, υπάρχει αλληλογραφία της Δημάρχου και μελετώνται 3 περιοχές στη Λίμνο. Είναι κάτι, επειδή δεν έχουμε καταλήξει σε συγκεκριμένα συμπεράσματα οικονομικοτεχνικά, δεν έχει γίνει συγκεκριμένη αναφορά και ανακοίνωση. Είναι κάτι που είναι στα σχέδιά μας και το δουλεύουμε ως Δημοτική Αρχή. Ταξιάρχης. Φυσικά είναι ζήτημα της Εκκλησίας, της οποίας τα χωράφια δεν πρέπει να εμπλεκόμαστε. Υπήρξα μέλος του Μητροπολιτικού Συμβουλίου στο παρελθόν και έχω κάνει συγκεκριμένη αναφορά. Αυτό που μπορώ να κάνω ως Δήμαρχος είναι να υπογραμμίσω την τεράστια ιστορικότητα αυτού του ναού ως κτηρίου, ως κτίσματος, έτσι, και θα κάνω και μία επαφή και με τον ίδιο το Σεβασμιότατο και με τον κύριο Τριανταφυλλίδη, ώστε να βάλουμε ένα στόχο και μετά πολιτικά να κοιτάξουμε να ψάξουμε τη χρηματοδότηση. Ο κύριος Αδαμίδης, τον οποίο σέβομαι και αγαπώ και σέβομαι και την πορεία του, ως προς την ίδρυυση. Όλα όσα είπατε για το γενικό σχεδιασμό είναι κομμάτι και ομούδρος του σχεδιασμού που γίνεται συνολικά για το νερό. Να αναφερθώ στον εξυγχρονισμό των δικτύων, στον οποίο αναφερθήκατε κι εσείς. Είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε και μελετάμε τώρα, έχει γίνει ήδη ολοκληρώθηκε τη Σμύρινας η μελέτη και προχωράμε και για τα υπόλοιπα δίκτυα. Θα εξυγχρονίσουμε και πρώτα προσπαθούμε να βάλουμε ηλεκτρονικούς μετρητές οι οποίοι θα εντοπίζουν τις βλάβες, τις απώλειες σε χρόνο ντετέ, ώστε να μπορούμε να παρεμβαίνουμε άμεσα. Και οι ηλεκτρονικοί μετρητές είναι και το προαπαιτούμενο για τις ολιστικές προσεγγίσεις που θα μας ζητήσουν και θα είναι η προϋπόθεση για να ενταχθούμε στις επόμενες προσκλήσεις που θα φέρει το 25 και το 26 η διαχειριστική αρχή. Άρα γι' αυτό έχουμε προχωρήσει σε ανάθεση και έχει γίνει έτσι, συγκεκριμένη ετοιμασία, η οποία για τη Μύρινα έχει ολοκληρωθεί και προχωράμε και για τα άλλα χωριά. Τοπικό πολεοδομικό σχέδιο. Μεγάλο το πρόβλημα εδώ, γιατί έχουμε και το ζήτημα των ορίων του οικισμού, ειδικά στη συγκεκριμένη κοινότητα που είμαστε. Να πούμε ότι στις 25 Ιουλίου συμβασιοποιήθηκε η ανάδοχος εταιρεία που ετοιμάζει το τοπικό πολεοδομικό σχέδιο της Λίμνου και είναι η Μακεδονική Ανώνυμη Εταιρεία. Είναι από τις τελευταίες
μελέτες τοπικού πολεοδομικού σχεδίου που συμβασιοποιήθηκαν, γιατί αυτό γίνεται σε όλη την ελληνική επικράτεια. Με την μελετητική ομάδα κάναμε συνάντηση στο Δημαρχείο. Η συνάντησή μας ολοκληρώθηκε πριν ένα μήνα, τελευταία φορά που βρεθήκαμε. Έχει απευθύνει το σύνολο των ερωτημάτων προς τους φορείς και τις υπηρεσίες, τα οποία ερωτήματα ήταν σε σύνολο, αν θυμάμαι, 47 ερωτήματα. Αναμένει την λήψη πίσω όλης αυτής της πληροφορίας και πριν το τέλος του χρόνου θα γίνει, το ζήτησα ίδια από την ανάδοχο εταιρεία, από την ομάδα την ηγετική, ας πούμε, που τρέχει εδώ το project για τη Λίμνο, να γίνει μία ανοιχτή συζήτηση στο Μαρούλα για να μπορέσουν να εμπλακούν εκεί πολίτες, φορείς, αυτοδιοικητικοί, ΤΕ και όλοι, και να έχουμε μία πολύ σύντομη παρουσίαση, αλλά κυρίως να εισπράξουν άτυπα σε διαβουλεύσεις, όχι δημόσια διαβουλεύσεις, πολύ πριν φτάσουμε στο σχεδιασμό, να έχουν πάρει και όλη αυτή την πληροφόρηση που δεν έχουν τη δυνατότητα από την διαδικασία να την πάρουν έτσι αυθόρμητα από όλους μας. Παραλιακό μέτωπο, για το παραλιακό μέτωπο πραγματικά σαν Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο το βλέπουμε πάρα πολύ. Είναι πάρα πολλά τα ζητήματα που εκκρεμούν στο Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο και εδώ στη χερσαία ζώνη. Πραγματικά και η πολιτεία έχει, και το Υπουργείο Ναυτιλίας έχει σταθεί παντελώς απούσα η πολιτεία και το Υπουργείο απόν, γιατί τα λιμάνια πραγματικά, εφόσον θέλουμε να έχουμε εθνικό λιμάνι, πρέπει να το προσέχει και η πολιτεία. Να το φροντίζει, να το κατασκευάζει, να το συντηρεί και να το δίνει στη διάθεση και στη χρήση του πολίτη. Τα βλέπουμε λοιπόν αυτά και με τη διαχειριστική αρχή και με τον κύριο Κυρατζή από την περιφέρεια όσο μπορούμε. Αναφορικά, αφού κατεβήκαμε κάτω, μπορεί να μην απαντήσω έναν προς έναν, να αναφερθώ στα θέματα για τα οποία έγινε λόγος. Όσον αφορά στην περιοχή του πρώην Καρνάγιου, που έχουμε εκεί κτηματική υπηρεσία και έχουμε δημόσιο κτήμα, βρισκόμαστε σε μία επικοινωνία με την λογική και την προσπάθεια να μας παραχωρηθεί η περιοχή για χρήση από το Δήμο και εκμετάλλευση από το Δήμο. Ωστόσο αυτή τη στιγμή το μόνο που μας δίδεται ως δυνατότητα είναι η αγορά. Μόνο αγορά. Αγορά είναι αυτό που προτείνουν, γιατί έχει πάει στην ΕΤΑ. Βέβαια μιλάμε, δεν το έχουμε προχωρήσει με γραπτή αλληλογραφία, γιατί έχουμε κάνει καλές συζητήσεις και πολύ ώρες με την κυρία Μητρίτσα, αλλά το προσεχές διάστημα θα το φιξάρουμε και θα το πλαισιώσουμε σε έγγραφο τύπο για να το δούμε. Υπόγειοι κάδοι, ωραία, δεν το έχουμε μελετήσει, να μην λέω ψέματα, αμέσως μόλις βρούμε και το συγκεκριμένο πρόγραμμα, γιατί υπάρχουν κάποια ζητήματα στους υπόγειους κάδους και πώς θα τους πλύνουμε και τα λοιπά, οι δυνατότητες που έχουμε στα πλυντήριά μας, θα το ψάξουμε να το βρούμε και μπορεί να το αναζητήσουμε για να μας το καθορίσουν και με πρόσκληση. Ζητώ συγγνώμη. Τοπικό πολεοδομικό σχέδιο αναφέρθηκα. Αποχέτευση. Αποχέτευση, ήδη προχωράμε μελέτη για αποχέτευση. Στο λυκισμό του Μούδρου ήδη προχωράμε τη μελέτη και ο σκοπός μας είναι να υλοποιηθεί έργο και μέσα στην δική μας πενταετία. Μακάρι να τα καταφέρουμε. Μακάρι να τα καταφέρουμε. Είναι δέσμευσή μας ότι πρέπει να δούμε την αποχέτευση, να κάνουμε αποχέτευση στο Μούδρο και να κάνουμε αποχέτευση οπωσδήποτε και στην Καλλιόπη και στο Κοντοπούλι. Είναι δέσμευσή μας και είναι προτεραιότητές μας. Για τις
για την δημοπράτηση κάτω του κτίσματος του τουριστικού περιπτέρου. Η δημοπράτηση, έχουμε κάνει όλες τις ενέργειες. Δεν αργήσαμε όπως κάποιοι λένε, έπρεπε να είμαστε σίγουροι ποιος θα κάνει τι και ποιες είναι οι δυνατότητες αξιοποίησης και εκμετάλλευσης για να έχουμε και κάποια έσοδα, αλλά ταυτόχρονα να μην φυγεί η χρήση της περιοχής της ανάπλασης και να παραμείνει η κοινοχρησία που πρέπει να έχει. Έτσι, λοιπόν, είναι στην αρμοδιότητα και στην ιδιοκτησία του Δημοτικού Λιμενικού Ταμείου. Έχουμε ολοκληρώσει τη διαδικασία και αυτά όλα έχουν πάρει αδά. Όποιος τα έχει παρακολουθήσει θα τα έχει δει. Έχουμε πάρει απόφαση δημοπράτησης. Έχουν συγκροτηθεί οι δύο απαραίτητες επιτροπές που προβλέπει ο νόμος για να τρέξουν τη διαδικασία και μέσα στην επόμενη εβδομάδα ή την Τρίτη ή την Τετάρτη θα έρθει η δημοπράτηση στη δημοσιότητα και θα παραμείνει ανοιχτή για 20 μέρες. Να αναφερθώ στο έργο της αγροτικής οδοποιίας, το οποίο είναι συνολικού προϋπολογισμού 3,5 εκατομμυρίων ευρώ. Το έχουμε ήδη υποβάλει, παράλληλα ετοιμάζουμε τα περιβαλλοντικά, τα οποία δεν τα είχαμε ετοιμάσει. Είναι ένα πολύ μεγάλο έργο 3,5 εκατομμυρίων ευρώ και το οποίο αφορά σε τμήματα αγροτικής οδοποιίας σε όλη την επιφάνεια του νησιού και έχουν επιλεγεί και εδώ κάποια τμήματα της ευρύτερης κτηματικής περιφέρειας Μούδρου. Για το... Λοιπόν, τι δεν έχω δει τώρα, για το γήπεδο του Μούδρου, υπήρχε πολεοδομική άδεια του 2004, έχει εκδοθεί η πολεοδομική άδεια, η αναθεώρησή της πριν περίπου 12-15 μέρες, δεν θα μπορέσω να σας το πω με ασφάλεια, το έχω εδώ μέσα στο email μου. Ο χρόνος υποβολής από τη νέα Δημοτική Αρχή έγινε στις 29 Πρώτου του 2024. Δηλαδή τον πρώτο μήνα υποβάλαμε φάκελο για αναθεώρηση της αδείας. Η υπηρεσία δόμησης έχει πάρα πολλές εκκρεμότητες, πάρα πολλές υποχρεώσεις, έχει μεγάλο φόρτο, όπως και η τεχνική μας υπηρεσία έχει μεγάλο φόρτο και δεν τρέχουν όλα σε χρόνο τετέ. Πάντως προχωρήσαμε σε άδεια η οποία εκδόθηκε, όπως σας είπα, πριν περίπου ούτε 2 εβδομάδες, έτσι κυρία Μπαλτζή, ούτε 2 εβδομάδες και θα προχωρήσουμε άμεσα στην ολοκλήρωση του έργου. Δεν είναι, εμάς η διάθεσή μας είναι να συντηρήσουμε τις αθλητικές εγκαταστάσεις στο βαθμό που μπορούμε να τις συντηρήσουμε. Πραγματικά το νησί έχει πολλές αθλητικές εγκαταστάσεις οι οποίες έχουν μείνει ασυντήρητες, έχουν πεθάνει, είναι έργα που δόθηκαν κάποια στιγμή, χρηματοδοτήθηκαν έργα τα οποία δυστυχώς δεν ξέρω αν ήταν έλλειμμα προτεραιοποίησης ή έλλειμμα χρηματοδότησης, έλλειμμα σχεδιασμού. Πάντως βλέπουμε σε πάρα πολλές κοινότητες, αν πάρετε το αυτοκίνητό σας και κάνετε μια βόλτα, δυστυχώς εγκαταλελειμμένα γήπεδα 5x5, χωριά χωρίς αθλούμενους, χωριά δυστυχώς χωρίς παιδιά και έχουμε μια τέτοια κατάσταση. Ξεκινάμε από τα γήπεδα και τις αθλητικές εγκαταστάσεις που έχουν αναφορά ενδιαφέροντας, που έχουν αθλητικούς συλλόγους, που έχουν περισσότερο πληθυσμό και μετά πάμε για τις υπόλοιπες περιοχές. Για τα ΚΔΑΠ είναι δέσμευσή μας, αμέσως μόλις ανοίξει πρόσκληση, μάλιστα μελετάμε και τη λειτουργία ΚΔΑΠ σε υφιστάμενα κτίσματα, παλαιά σχολεία τα οποία είναι σε καλή κατάσταση αλλά χρήζουν συντήρησης και επισκευής για να μπορέσουν να διοδοτηθούν πολεοδομικά ως ΚΔΑΠ. Το βλέπουμε αυτό με την πρώτη ευκαιρία της πρόσκλησης. Είναι κάτι που το θέλουμε, είναι κοινωνική πρόνοια
το θέλουμε για τις μικρές νεαρές και τους μικρούς νεαρούς μας και όπως βλέπουμε στην ίδια κατεύθυνση και ΚΔΑΠ για άτομα με αναπηρία. Για τις παιδικές χαρές το ψάχνουμε από την αρχή. Εδώ είναι και η υπάλληλος του Δήμου μας, της τεχνικής μας υπηρεσίας, για να μας το επιβεβαιώσει. Έχουμε αναζητήσει κατά πόσο οι παιδικές χαρές έχουν πιστοποιητικά καταλληλότητας. Είμαστε, και αυτό αφορά στο σύνολο των παιδικών χαρών, έχουμε κάνει τις αυτοψίες τμηματικά, γιατί είναι πάρα πολλές οι παιδικές χαρές. Όποιες παιδικές χαρές χρειαστεί να κλείσουν, θα κλείσουν προσωρινά. Εάν υπάρχει ζήτημα ασφαλείας, θα δεχθούμε σχετικές εισηγήσεις. Σκοπός μας είναι να έχουμε καθαρές, ασφαλείς και αδειοδοτημένες παιδικές χαρές. Αλλά αυτό δεν θα μπορέσουμε να το καταφέρουμε άμεσα και δεν θέλω να σας λέω ψέματα. Δημοτικό Σχολείο Μούδρου, προχθές στο Συμβούλιο της 30ης Οκτωβρίου, ζητώ συγγνώμη, έκανα αναφορά ότι είναι σχολείο για το οποίο θα υποβάλουμε πρόταση έως τις 16 του Δεκάτου. Ζητώ συγγνώμη να σας το αναφέρω. Είναι σχολείο, είναι ανάμεσα στα 5 σχολεία για τα οποία θα υποβάλουμε πρόταση στην πρόσκληση με τίτλο «Ενεργειακή αναβάθμιση δημοσίων κτηρίων με χαμηλή ενεργειακή κλάση που ανήκουν σε ΟΤΑ, Α και Β βαθμού της περιφέρειας Βορείου Αιγαίου». Τα σχολεία για τα οποία ετοιμαζόμαστε είναι κατά σειρά Γυμνάσιο Μύρινας, πρώτο νηπιαγωγείο Μύρινας, Παρισίδιο κτίριο που είναι διατηρηταίο, Δημοτικό Σχολείο Ατσικής, Δημοτικό Σχολείο Κοντοπουλίου και Δημοτικό Σχολείο Μούδρου διατηρηταίο. Για όλα αυτά τα σχολεία στο σύνολό τους θα υποβάλουμε πρόταση. Μάλιστα ζητήσαμε ως Δήμος παράταση προθεσμίας υποβολής, η οποία έγινε δεκτό αυτό το αίτημά μας για παράταση και άλλοι δήμαρχοι είχαν ζητήσει από τους άλλους δήμους της περιφέρειας Βορείου Αιγαίου παράταση. Λόγω της αλλαγής της νομοθεσίας για τη θέρμανση, ο γνωστός κλιματικός νόμος όπως ακούσαμε, πρέπει να επικαιροποιήσουμε τις μελέτες μας σε αυτό το σημείο και επομένως τρέχουμε για να ετοιμάσουμε με μηχανολόγους αυτή την επικαιροποίηση και να μπορέσουμε να καταθέσουμε και για τα 5 αυτά σχολεία, συμπεριλαμβανομένου λοιπόν του Μούδρου.